μηχανόβοι και μηχανόβιες, μοτοσυκλετιστές και μοτοσυκλετίστριες, καλησπέρα. Ένα ακόμα βίντεο μαζί σας, θα είναι σύντομο γιατί πηγαίνω προς τη δουλειά μου. Η ώρα είναι 3. Ο καιρός σήμερα είναι καλύτερος από χθες. Αυτά που έγιναν τις προηγούμενες 2 μέρες, Τετάρτη και Πέμπτη, ήταν πραγματικά απίστευτα. Δεν ξέρω το πώς γίνεται να καταστρέφεται έτσι ένας τόπος, ρε φίλε. Δηλαδή όλα ξεκινάνε από τα καμένα δάση, θεωρώ, που δεν υπάρχουν ρίζες ουσιαστικά να κρατήσουν τα νερά, να απορροφηθούν, δεν ξέρω, και βγαίνουν όλα προς τις πόλεις. Τέλος πάντων, αυτό βασικά που συνέβη τις προηγούμενες μέρες είναι το έναυσμα για πολλούς να με ρωτάνε για ποιον λόγο οδηγάς μηχανή με αυτόν τον καιρό και για ποιον λόγο δεν παίρνεις αμάξι όταν φυσάει και για ποιον λόγο. Γιατί πολύ απλά, παιδιά, η κίνηση δεν παλεύεται πλέον. Δεν παλεύεται αυτή η κίνηση. Δεν ξέρω πώς αντέχουν οι οδηγοί καθημερινά, ακόμα και οι επαγγελματίες, να βρίσκονται στον δρόμο τόσες ώρες σταματημένοι. Χάνετε πραγματικά πολύτιμο χρόνο από τη ζωή σας. Θα μου πεις, δεν μπορείς να χάσεις ολόκληρη τη ζωή σου από μια μοτοσυκλέτα? Φυσικά και μπορείς. Είναι πολύ μεγάλο το ρίσκο. Αυτή είναι μια αλήθεια. Αλλά όσο περισσότερο προσέχεις, τόσο περισσότερο θα ζήσεις, ξέρω εγώ. Τι να πω. Όσες φορές εγώ έχω τρακάρει, δεν έφταιγα, προφανώς. Τι θα έλεγα, ότι έφταιγα? Αλλά όχι, όντως δεν έφταιγα. Τι να πούμε για την κίνηση στον Κηφισό που φοβάσαι να βγεις πλέον οποιαδήποτε ώρα της ημέρας? Να πούμε για την κίνηση εδώ στο κέντρο Πατησίων, κέντρο Πατήσια, οτιδήποτε? Δεν βγαίνει, παιδιά, δεν βγαίνει. Άμα δεν έχεις ένα παπάκι, ένα σκουτεράκι να πας, με τα αμάξι δεν φτάνεις ποτέ. Εδώ εγώ τώρα θέλω μισή ώρα από το σπίτι μου να φτάσω, από την Πετρούπολη δηλαδή, να φτάσω στο Γαλάτσι με το μηχανάκι. Σκεφτείτε να έχω αμάξι. Σκεφτείτε. Εδώ τώρα με το μηχανάκι είμαι και έχει ένα λεωφορείο και ένα ασθενοφόρο. Δεν μπορείς να περάσεις. Απλά δεν μπορείς. Και συνήθως στις Παρασκευές δεν έχει και τόση κίνηση. Ελπίζω να έχει ανανεωθεί λίγο και η εικόνα και ο ήχος, διότι έχουμε φτιάξει λίγο τις ρυθμίσεις στα μικρόφωνά μας. Έχουμε φτιάξει και chin mount, να μην έχετε την εικόνα έτσι από πάνω, από το πάνω μέρος του κράνους, αλλά από την προστινή, να είναι τελείως POV moment. Ελπίζω να είναι καλύτερα και να μην είναι χαμηλά αρκετά και βλέπετε τον ανεμοθώρακα μου μόνιμα, αλλά νομίζω καλά θα είναι. Τώρα δεν έχει και τίποτα ενδιαφέρον αυτό το βίντεο, απλά άνοιξα την κάμερα. Μάλλον θα πάμε για βράδυ, παιδιά. Με τόση κίνηση δεν μας βλέπω ωραία. Λοιπόν, φίλοι μου, ένα νυχτερινό vlogάκι έτσι χαλαρό μετά τη δουλειά, γιατί το πρωινό μας πήγε λίγο χάλια. Δεν είχα και πολύ μυαλό να συζητήσω, η αλήθεια είναι, το πρωί. Ένα πράγμα πάντως, ρε παιδιά, που με βοηθάει πάρα πολύ γενικά είναι ότι
είτε πηγαίνω στη δουλειά μου είτε γυρνάω από τη δουλειά μου, πάντα θα είμαι πάνω στο μηχανάκι μου, το οποίο είναι η αγαπημένη μου ενασχόληση. Δηλαδή το να οδηγάω μηχανή είναι το αγαπημένο μου πράγμα, ξέρω εγώ. Εντάξει, υπάρχουν και άλλα πράγματα που μου αρέσουν να κάνω προφανώς, όπως να παίζω με τα παιδιά, ειδικά αυτά που είναι στο κέντρο. Μου αρέσει να κάνω ραπ, να συζητάω, να δοκιμάζω νέα πράγματα, νέα φαγητά, νέες χώρες, νέες εμπειρίες. Αλλά ένα πράγμα που, ρε παιδί μου, δεν πρόκειται ποτέ να σταματήσει να μου αρέσει είναι το να οδηγάω μοτοσυκλέτα. Και είμαι πολύ χαρούμενος που μπορώ να γυρνάω και να πηγαίνω με τη μηχανή μου στη δουλειά. Και αυτό είναι η συνέχεια του πρωινού που ξεκίνησα να λέω, ότι πέρα από την κίνηση, πέρα από το ότι είναι δύσκολο, ρε παιδί μου, να πλέγεις μες στην Αθήνα με ένα αμάξι, η μηχανή είναι και κάτι το όμορφο, ρε φίλε, είναι κάτι το ωραίο, έτσι. Δεν αρέσει σε όλους προφανώς, εντάξει. Προφανώς και δεν αρέσει σε όλους. Έφαγα άσχημο κλείσιμο τώρα. Λοιπόν, να πούμε και λίγο για ποιο λόγο επέλεξα αυτήν εδώ τη μοτοσυκλέτα. Λοιπόν, η μοτοσυκλέτα που οδηγάω, για όσους δεν την αναγνωρίζουν από το dashboard και από τα χαρακτηριστικά, τέλος πάντων, είναι η CF Moto 4.5 MT 450 MT, η MTAF, όπως θέλετε. Λοιπόν, όπως έχω ξαναπεί, η προηγούμενη μου μοτοσυκλέτα ήταν η KLE Kawasaki 500. Πολύ ευχαριστημένος από αυτό το μηχανάκι. Όταν βγήκε αυτή εδώ η μοτοσυκλέτα δεν είχα δει καμία διαφήμιση, τίποτα. Απλά είχα περάσει από ένα μαγαζί στη Θηβώνα απ' έξω και είχα δει το μπλε το χρώμα, το οποίο σου τράγαγε, ρε φίλε, την προσοχή, πραγματικά. Αλλά δεν μ' άρεσε και τόσο πολύ αυτή η μηχανή, να πούμε. Δηλαδή, εγώ σε έχω ξαναπεί ότι αυτά που έχουν μονό φανάρι μπροστά δεν είναι πολύ του γούστου μου. Μ' αρέσει η συμμετρία. Σαν του Vestrom, ας πούμε, του παλιού του Vestrom που έχει έτσι τα δύο μάτια, έτσι, σαν του Δράκου. Τέλος πάντων. Και παίρναγα σχεδόν κάθε μέρα και το έβλεπα. Και λέω, γιατί να μην του δώσω μια ευκαιρία. Μετά ξεκίνησα να ακούω και διάφορα θετικά σχόλια ότι είναι φοβερό μηχανάκι, ότι έχει σπάσει τις πωλήσεις κτλ. Δεν τα εμπιστευόμουν τα κινέζικα τέπο, έτσι, να το πούμε και αυτό. Αλλά δεν είμαι και τόσο κολλημένος, ρε φίλε. Δηλαδή και στο πρώτο μηχανάκι κοίταγα λίγο και κάτι ζώντες που μπορούσα να διαθέσω τα χρήματα για να τα πάρω. Τα κοιτούσα, ρε παιδί μου, εντάξει. Βέβαια τα ζώντες από τότε δεν βγήκανε και τόσο καλά. Δεν είναι σαν το καινούριο το ζώντες, αυτό το 702 όπως λέγεται. Ήταν λίγο πιο απ' But anyways, αυτό που θέλω να πω είναι ότι το γλυκοκοίταζα και μια μέρα παίρνω τηλέφωνο χωρίς να θέλω να αλλάξω μηχανή απαραίτητα και ρωτάω πως μπορώ να το κάνω test drive. Και μου λένε ναι, πες μας μια ημερομηνία, τους λέω αύριο, ξέρω εγώ, πηγαίνω για το test drive. Ανεβαίνω πάνω στο μηχανάκι και η πρώτη αίσθηση που μου έδωσε είναι ότι είναι πιο αργό από το Κλε 500 στην επιτάχυνση. Τώρα που το έχω οδηγήσει και πόσα χιλιόμετρα, θα σου πω σίγουρα ότι είναι πιο αργό και στην τελική. Έτσι, βέβαια υπάρχουν άλλες προδιαγραφές.
Euro 5 κτλ, τα ξέρετε. Όμως η αλήθεια είναι ότι επειδή δεν το είχα πάρει, ρε παιδί μου, τώρα το δανεικό το μηχανάκι στο test drive να του πιω το αίμα, το πήγα πολύ συντηρητικά όπως μου ζητήσανε κιόλας οι άνθρωποι, και έκανα λάθος, γιατί είναι πολύ εκρηκτικό μηχανάκι σε σχέση με το Κλε 500. Το Κλε 500 μπορεί να γίνει εκρηκτικό να το θυμηθεί. Αυτό εδώ πέρα, επειδή έχει τον ψεκασμό έτσι τον ωραίο, γίνεται έτσι αρκετά εκρηκτικό. Για μέσα στην πόλη δηλαδή προσπεράσει και έτσι είναι φοβερό. Τέλος πάντων, και όταν ανέβηκα είπα τι αναρτησάρες είναι αυτές πρώτον, τι ωραία αίσθηση χώρου δεύτερον, γιατί ήμουν πολύ στριμωχτά στο άλλο και εδώ νιώθα πολύ αρχοντικός, ρε παιδί μου, πολύ ότι έχω το χώρο μου, αλλά μέχρι εκεί λέω μια χαρά είναι το Κλε μου. Κάποια στιγμή λοιπόν, όταν έφαγα το δεύτερο μου τρακάρισμα, τη δεύτερη μου σαβούρα μάλλον, γιατί έπεσα, δεν με χτύπησαν, στο Κηφισό μου 80, σε μια στροφή εκεί στη Φιλαδέλφια, έχουν πέσει λάδια και φεύγω με 80 έργο. Δόξα τω Θεώ, γλίστρισα και εγώ και η μηχανή πάνω στα λάδια και δεν έπαθα τίποτα, παιδιά. Τίποτα. Πραγματικά, μόνο σοκαρίστηκα, γιατί έπεσα με πολύ μεγάλη ταχύτητα και σύρθηκα για πάρα πολλά μέτρα. Αλλά το μόνο που συνέβη είναι αυτή εδώ η τρύπα στο δεξιόμο του μπουφάνου, αν έχετε παρατηρήσει σε προηγούμενα βίντεο. Και όλα καλά, αλλά μετά σκέφτηκα ότι αυτό το μηχανάκι σιγά σιγά πρέπει να αποσυρθεί, γιατί αν είχα ένα μηχανάκι άλλο που έχει ABS, traction και καλύτερη γεωμετρία και οτιδήποτε, ίσως να έχει αποφευχθεί αυτή η πτώση. Και εφόσον έμπαινε πολύ έντονα στις σκέψεις μου αυτό, ξεκίνησα να βλέπω ποια μηχανάκια μπορώ να αγοράσω. Και προφανώς στην κατηγορία των 500 κυβικών, γιατί Α2 έχω δίπλωμα, δεν μπορούσα να βρω τίποτα άλλο στο Honda το Semi 500X, το οποίο μεταχειρισμένο η τιμή του είναι γελία. Καλύτερα να πάρεις ένα καινούριο μηχανάκι, το οποίο να μην είναι Honda. Οπότε ξεκίνησα να κοιτάω τα κινέζικα και μπορώ να πω ότι το αγαπημένο μου εμφανισιακά δεν ήταν αυτό εδώ. Το αγαπημένο μου εμφανισιακά ήταν το Watch 525. Το Watch το 525. Αυτό το μηχανάκι πραγματικά όποιος το σχεδίασε, δεν ξέρω τι αντέγραψε, αλλά εντάξει, γαμάει ρε. Πολύ όμορφο μηχανάκι. Το μόνο μειονέκτημά του είναι ότι δεν έχει τόσο καλές αναρτήσεις όσο αυτό και ότι δεν είναι τόσο πολύ για χώμα. Και εμένα μου άρεσε το χώμα, όχι ότι κάνω τρέλες, αλλά θέλω να μπαίνω ρε φίλε. Και μεθαύριο, που ξέρεις, μπορεί να τα πηγαίνεις και αρκετά καλά στο χώμα. Who knows. Τέλος πάντων. Πάρτε λίγο κάτι. Αυτό το θόρυβο. Καλός ή κακός, παιδιά. Δεν τον έχεις το θόρυβο. Τέλος πάντων. Και κατέληξα ότι αυτό εδώ είναι το μηχανάκι το οποίο εγώ μπορώ να καλύψω ρε παιδί μου, και οικονομικά και με καλύπτει και τις ανάγκες μου. Δηλαδή να πηγαίνω κάθε μέρα δουλειά, να πηγαίνω τις βόλτες μου, μικρά ταξίδια και χώμα. Αυτά. Δεν θέλω να πάω να κάνω Nordcup με αυτό. Και το έναυσμα ουσιαστικά για να παραγγείλω αυτή τη μοτοσυκλέτα ήταν οι φίλοι μου στα γενέθλιά μου μαζέψαν ένα κουτί, η κοπέλα μου βασικά το έφτιαξε αυτό, έφτιαξε ένα κουτί το οποίο μαζεύανε μέσα οι φίλοι μου λεφτά για να μπορέσω εγώ να πληρώσω μια δόση για τη μηχανή και να ξεκινήσει ουσιαστικά, να δώσω την προκαταβολή ρε παιδί μου. Οπότε δεν μπορούσα να κάνω αλλιώς μετά, αφού είχε γίνει και το κουτί για καινούργια μηχανή και εγώ την είχα σκεφτεί και τα λοιπά. Την επόμενη μέρα πήγα σε μια αντιπροσωπεία και τους λέω, λοιπόν παιδιά, θέλω ένα μηχανάκι.
Ήταν Γενάρης, 22 Γενάρη, 23. Και τι μου λένε? Μου λένε θα μπει σε λίστα γιατί δεν έχουμε τώρα και περιμένουμε, δεν ξέρω τι. Σου λέω εντάξει, πόσο καιρό θα κάνει περίπου? Μου λένε θα έρθουν μάλλον τέλος Μαρτίου. Από Γενάρη τέλος Μαρτίου. Μη σας τα πολύ εγώ παιδιά, μετά από σπάσιμο, πολύ σπάσιμο δηλαδή, μου το φέραν το μηχανάκι τέλος, όχι, μου το φέρανε, ναι, τέλος Μαΐου παιδιά. Τέλος Μαΐου. Και το είχαμε και μέσα στο μαγαζί 4 μέρες και παίρναγα κάθε μέρα και το βλέπα και δεν μου το δίνανε γιατί δεν είχαν πινακίδες, γιατί οι courier που τους φέρνανε τις πινακίδες και τα έγραφα από τις τράπεζες είχαν απεργίες και κάτι τέτοιες ρολογίες. Τώρα δεν ξέρω τι ισχύει και τι όχι, πάντως εμένα με καθυστέρησαν. Όταν πήρα το μηχανάκι στα χέρια μου, καλά, δεν έχω ξαναδηγήσει καινούριο μηχανάκι να του βγάλω τζιλατίνα για να το πάω βόλτα έξω. Ήταν τρελό αυτό το πράγμα. Το πρόσεχα έτσι τα μάτια μου, ούτε να κουμπάνε τα μπουτια μου δεν ήθελα, έτσι πήγαινα. Τέλος πάντων, μην βλέπεις τώρα που το κομμανάω. Δεν θα περάσουμε με κόκκινο, όχι. Ναι, αυτή είναι η ιστορία για το πως το πήρα. Αν το έχω μετανιώσει, ναι, δεν το έχω μετανιώσει καθόλου. Αυτό είναι ένα μηχανάκι το οποίο τώρα έχει 10.000 χιλιόμετρα περίπου. Δεν μου έχει βγάλει τίποτα. Δεν μου έχει κάψει εμένα προσωπικά λάδια. Δεν μου έχει ζητήσει για τα κέντρα των τροχών που έχουν ζητήσει σε άλλους. Τίποτα. Το μόνο παράπονο που έχω από αυτό το μηχανάκι, που πραγματικά ρε φίλε εντάξει, Klein Mine θα σου πω γιατί υπάρχουν λύσεις, είναι το βερνίκι ρε παιδιά. Δηλαδή τότε πήσαμε πετσέτα η οποία ήταν μικροϊνών, αλλά δεν ήταν από τις πανάκριβες μικροϊνών που κάνει 15-20 ευρώ, ήταν μια που κάνει 10 ευρώ. Αλλά είναι πολύ καλή μικροϊνά, την πιάνεις, την καταλαβαίνεις και μου άφησε γρατσουγιές ρε παιδιά. Και πάλι από Μακόφ πετσέτα μικροϊνών μου άφησε πολύ μικρές γρατζουγιές. Πολύ κακό βερνίκι στα πλαστικά. Αλλά είναι πολύ φθηνά τα πλαστικά πρώτον και έχουν βγει kit για να το ντύσει στο μηχανάκι, οπότε λες από το να πάω να το τρίψω, να πάω να το βάψω, να κάνω δεν ξέρω και εγώ τι, βάζεις εκεί τα αυτοκόλλητα και φεύγεις ρε παιδί μου και είσαι έτοιμος. Έχουμε κολλήσει τώρα στην κίνηση εδώ, Ωραία. Λοιπόν αυτά παιδιά, θα σας καληνυχτήσω γιατί βλέπω να αργούμε να φτάσουμε προς το φανάρι και δεν θέλω να σας κρατάω άλλο. Θα τα πούμε στο επόμενο σύντομα. Καλό βράδυ.